Καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόκληση του Βασίλη Καριζόνη για την Connectura 6. Ένα μικρό πρόλογο υπό την έννοια ότι η Masterclass ακόμη μια φορά στηρίζει τους ανθρώπους και τους καλλιτέχνες που ζουν στην Καλαμάτα και στη Μεσσηνία και δημιουργούν. Έτσι λοιπόν είμαστε πολύ χαρούμενοι που η Connectura φτάνει στον αριθμό νούμερο 6. Ανοίγει τις πόρτες της αύριο το βραδάκι στο καλλιτεχνικό στέκι και θα κρατήσει 15 μέρες. Περισσότερο όμως θα σας πει ο δικός μας καλλιτέχνης, ο δικός μας φίλος και άνθρωπος, εδώ ο Βασίλης Καριζόνης. Εγώ θέλω να τονίσω απλά ότι πρόκειται για μια καθαρά ιδιωτική πρωτοβουλία και σε αυτό νομίζω οι άνθρωποι που ζουν με την αγωνία των ανθρώπων που δημιουργούν των καλλιτεχνών ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει. Η ιδιωτική πρωτοβουλία δυστυχώς σήμερα θέλει πολύ μεράκι, θέλει πολύ δουλειά για να μπορέσει να φτάσει στο κοινό και η τέχνη, όπως εγώ προσωπικά, αν θέλετε και μου επιτρέπετε να πω, πρέπει να κατεβαίνει στον κόσμο και να προσεγγίζει τους πολίτες και τους συνδημότες μας. Σας περιμένουμε όλοι στην έκθεση Connectura 6 στο καλλιτεχνικό στέκι. Από αύριο το βράδυ θα γίνει τα εγγένεια μέχρι και τα φώτα 6 Ιανουαρίου 2019. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ γιατί που ήρθατε να μας καλύψετε την ενημέρωση αυτής της έκθεσης οικασιουχών που θα γίνει στην πόλη μας, η οποία το πραγματεύεται ένα πολύ δύσκολο θέμα ψυχολογικό και υπαρξιακό θα λέγαμε. Είναι το τι να με θέλουσι οι άνθρωποι είναι. Είναι μια διατύπωση στην αρχαία Αττική διάλεκτο. Και θα λέγαμε σήμερα, θα μεταφέραμε σήμερα ως ποιος θέλουν οι άνθρωποι να είμαι. Αυτό νομίζω το συναντάμε καθημερινά στην πραγματικότητά μας, μέσα από διάφορες τριβές με το κοινωνικό περίγυρο, πολύ κοντινών μας ανθρώπων, οι οποίοι αξιώνουν να είμαστε κάτι άλλο από αυτό που πραγματικά θέλουμε εμείς να είμαστε. Αυτό δημιουργεί πολλές επιπλοκές, από ψυχολογικές, μέχρι φτάνουμε και σε ακραίες περιπτώσεις, άλλες πιο σοβαρές. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που βγαίνει βιωματικά από εμάς και θέλουμε να το αναδείξουμε μέσα από τη πολύπλευρη οπτική ματιά των καλλιτεχνών. Ο κάθε καλλιτέχνης το βλέπει με το δικό του τρόπο και αυτό έχει ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον να το δει το κοινό, τέλος πάντων το πλειότεχνο κοινό, να δει από ποια πλευρά το βλέπει ο κάθε καλλιτέχνης. Και δημιουργεί αυτή την ωραία εικαστική έτσι πολυπραγμοσύνη. Η Connectura πραγματικά έχει φτάσει σε ένα νούμερο πολύ αξιόλογο και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι που κάνουμε την έκθεση στην Καλαμάτα και θα είμαστε πολύ ευτυχείς να σας δούμε να έρθετε και να σας ξεναγήσουμε στους χώρους του καλλιτεχνικού στέκι όπου εκτίθενται τα έργα και να χαρούμε μαζί τις δημιουργίες των καλλιτεχνών. Τα εγγένεια είναι αύριο, Παρασκευή, 21 Δεκεμβρίου, 8.30 ώρα ξεκινάμε και όσο τραβήξει και μετά καθημερινά θα είναι από τις 7 μέχρι τις 10 εκτός αργιών και Κυριακές δηλαδή θα είναι ανοιχτά. Αλλά εκτός Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά και φώτα. Να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας, οι οποίοι πραγματικά κάθε χρόνο μας στηρίζουν και είναι λίγα το να πεις ένα ευχαριστώ και την προσφορά των καλλιτεχνών που κάθονται και δουλεύουν και εργάζονται για να φτιάξουν ένα έργο πάνω σε ένα θέμα αρκετά δύσκολο αλλά πολύ ενδιαφέρον. Ο Σωτήρης Αναστασόπουλος, ο Ρόμπερτ Τζερβός, η Ανέτε Χίλμπρεχτ από τη Γερμανία, είμαι εγώ, Βασίλης Καριζόνης, η Πινελόπη Μεμένιου, η Ελένη Μπαρδαμάσκου, ο Γιώργος Ντέρος, ο Γιώργος Αθουλόπουλος, ο Παναγιώτης Θεμπελόπουλος, η Ίγκριτ Βάινορτ και η Μπριγκίτε Βόντα Σάβλ. 11 τον αριθμό και εσείως να είμαστε και περισσότεροι. Και από μένα, είμαι ο Ρόμπερτος Ζερβός. Μετίμησε με την πρότασή του Βασίλης να συμμετέχω στην Connectura την έκτη. Το θέμα ήταν πραγματικά ενδιαφέρον και οι πρώτες σκέψεις δικές μου ήταν ο ρόλος της γυναίκας στην κοινωνία της σημερινή.
όπου ειδικά η γυναίκα καλείται να παίζει μικρούς ρόλους, να είναι και δυναμική, να είναι και γατούλα, να το πω έτσι. Γι' αυτό και φωτογράφησα μία φίλη, την Εύφη Σπυλιοπούλου, γνωστή στην Καλαμάτα, της οποίας της άρεσε και εκείνη στο θέμα. Και βγάλαμε δύο φωτογραφίες, τις οποίες θα παρουσιάσουμε γενικά, τις οποίες δεν θα περιγράψω τώρα, θα τις δει ο κόσμος, οι οποίες αντικατοπτρίζουν αυτό ακριβώς, την γυναίκα η οποία καλείται να παίξει ρόλους, ρόλο δυναμικής, αλλά μέσα της μπορεί να είναι στεναχωρημένη. Μαζί με την έκθεση θα υπάρξει και ένα κειμενάκι, το οποίο έχει γράψει η Εφη, η ίδια, για τις σκέψεις της επάνω στο θέμα, και αυτό είναι που το κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρον, γιατί έχει ταυτιστεί και το μοντέλο το ίδιο και δίνει και κάποιες σκέψεις δικές της μέσα από ένα κειμενάκι. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, ελπίζω η έκθεση να έχει επιτυχία.